Έχουμε κάποιο πρόβλημα με τον ήχο, Τάσο, έχουμε κάποιο πρόβλημα με τον ήχο. Ποιος? Η αστυνομία. Είναι αστυνομία. Έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Θα δυναμώσουμε. Εγώ να έρθω εκεί. Να έρθω εγώ εκεί. Έχουμε για την καταγγελία που έχουμε το μικρόφωνο. Καταλαβαίνω ότι χειρίζεται κι άλλες φορές το μικρόφωνο από την ενημερώθηκα. Απλά συγκεκριμένα μια καταγγελία την οποία δεν θα αφήσουμε τις χειρίες. Ο Γιώργος Καραχάτος, χειρουργητής, μας έχει στείλει εδώ συγκεκριμένα για το σύντομα αυτό. Απλά έχει μικρόφωνο. Θα ήθελα τον υπεύθυνο να μιλήσω με τον υπεύθυνο και με τον μαγαζί. Έτσι. Με τον υπεύθυνο και τον άλλο το παιδί. Ναι, στο μικρόφωνο της δουλειά. Τον υπεύθυνο που είναι μέσα να το πάτε μέσα. Εγώ γιατί κατηγορώ τώρα. Α, πώς θα μας δώσω. Σου λέτε εξιστή στο μικρόφωνο. Μείνετε μαζί. Με τον υπεύθυνο. Το παιδί τι δουλειά έχει. Εγώ είμαι ο μιλητής, δεν κάνω. Μείνετε λίγο μαζί μας, έχετε καλοσύνη. Αυτός δεν έχουμε μαζί. Εγώ. Δεν κυκλοφορείτε αυτήν την. Να ρωτήσω πώς θα κάνετε διαπίστωση. Τι δουλειά έχει το παιδί τώρα. Είναι το μαγαζί. Έχετε αυτό το δίπλωμα κάτι. Διαπίστωση πώς θα κάνετε. Πόσο είστε πίσω το μικρόφωνο. Όχι, το παιδί δεν χρειάζεται σε κάτι πιστεύω. Το να πάτε το παιδί δεν εξάγεται αυτό σήμερα. Σε μαγαζί έχει γίνει να πάρετε κάποιον να έχει το μικρόφωνο. Δηλαδή άμα τραγούδαγε το παιδί. Άμα τραγούδαγε το παιδί πρέπει να πάρετε και όποιον τον τραγουδιστή μέσα. Δηλαδή θα πάτε στα ποσό και θα πάρετε τον τραγουδιστή. Ναι, δουλεύω στο μαγαζί μαζί μας. Παρακαλώ, τι δουλειά έχει το παιδί, δεν το κατάλαβα να πάει το παρακαλώ. Όχι, δεν έχει καμία δουλειά. Φωνάξτε τον υπεύθυνο, θέλετε, δεν έχει καμία δουλειά. Κάνω και εγώ το πάρτι εδώ πέρα, δεν καταλαβαίνω την ιδιότητα. Εσύ έχεις εδώ πέρα και τι δουλειά έχει το παιδί, σε παρακαλώ, μην με ακουμπάς εμένα. Όχι επειδή φοράς μια γλώσσα να μπορείς να με ακουμπάς, εσύ. Επειδή φοράς μια γλώσσα, μην με ξανακάνεις να με ακούσεις, του λέω. Δεν θα με ξανακάνεις, θα σου κάνω μήνυση. Παιδιά, Κωστά, έλα εδώ. Έλα εδώ, τι συγγνώμη. Τι είναι μέχρι τώρα. Για όλα αυτά, να ξέρεις, Σταύρος Κύκλης, πάντα!